Καλησπέρα Νικητά, κυρίες και κύριοι. Όπως δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας της ΕΚ, Ανδρέας Μάτας, μετά την συνεδρία της Εκτελεστικής Επιτροπής, η συμβιβαστική πρόταση του Υπουργείου Εργασίας επιδέχεται βελτιώσεων αλλά και διευκρινήσεων σε ό,τι αφορά ειδικότερα το ποσοστό καταβολής της ΣΑΤΑ στο βάθος της τριετίας. Μέχρι την Παρασκευή είπε που θα δοθεί η απάντηση, θα συνεχιστούν οι προσπάθειες για την βελτίωση αυτής της πρότασης. Τώρα, από την πλευρά της, η ΕΟ, μετά από συνεδρία του Εκτελεστικού Συμβουλίου και στο πνεύμα των δηλώσεων που ακούσαμε της Σωτηρούλας Χαραλάμπους, της Γενικής Γραμματέως της Οργάνωσης, απέχει πολύ αυτή η πρόταση του Υπουργού από τις θέσεις των συντεχνιών. Ενώ στο ίδιο πνεύμα και οι δηλώσεις του Ιωσήφ Αναστασίου στο ΚΙΠΕ του Εκτελεστικού του Προέδρου της ΔΕΟΚ, ότι η πρόταση δεν προσεγγίζει στο σύνολο τις δικές τους θέσεις. Τώρα, στο τι μέλη γενέστε, όπως δήλωσε λοιπόν ο Γενικός Γραμματέας της ΣΕΚ, την ερχόμενη Τρίτη θα συναντηθούν οι τέσσερις συντεχνίες, Πασιδί, ΣΕΚ, ΠΕΟ και ΔΕΟΚ, με στόχο να συγκληθεί πανσυνδικαλιστική σύσκεψη για ενημέρωση επί της πρότασης, αφήνοντας να νοηθεί ότι ακόμα θα μπορεί να ληφθεί και μια κοινή απόφαση απάντηση προς τον Υπουργό Εργασίας. Να σου πω επίσης ότι στον αντίποδα και οι εργοδότες δηλώνουν πως η πρόταση του Υπουργού κάθε άλλο παρά τους ικανοποιεί και απέχει πολύ από τις δικές τους θέσεις. Να σου πω τέλος ότι το σίγουρο και αναμενόμενο είναι ότι θα συνεχιστούν οι προσπάθειες του Υπουργού Εργασίας του Γιάννη Παναγιώτου για την εξέβρεση συμβιβασμού μεταξύ των κοινωνικών εταίρων. Ωστόσο, να σημειώσουμε ότι τυχόν αποτυχία θα έχει σημαντικές αρνητικές επιπτώσεις στην οικονομία γενικότερα του τόπου. Ακριβώς. Αναμένεται με ιδιαίτερο ενδιαφέρον η πρώτη εβδομάδα Μαΐου. Θα είναι πολλές οι διαβουλεύσεις. Ευχαριστούμε, Κυριάκο.